9 από τα 10 φτωχότερα κράτη του κόσμου βρίσκονται στην Αφρική. Η αποικιοκρατία των όπλων αποτελεί πλέον παρελθόν. Οι περισσότερες όμως αφρικανικές χώρες παραμένουν καταχρεωμένες και εξαρτώμενες οικονομικά από τη Δύση. Παρά τον τεράστιο φυσικό πλούτο, το 1 δισεκατομμύριο Αφρικανών παράγει όσα τα 7 εκατομμύρια των κατοίκων της Ελβετίας. Σε επίπεδο χώρας, για παράδειγμα, στη Σιέρα Λεόνε, το 60% των ανθρώπων δεν έχει πρόσβαση σε συνθήκες υγιεινής. Αυτό σημαίνει και ότι η πρόσβαση στο νερό είναι πάλι πάρα πολύ μικρή. Οι χώρες που πλήττονται περισσότερο από τη φτώχεια είναι και αυτές με τα χειρότερα, όπως λέμε, στατιστικά. Όταν 1 στα 5 παιδιά στη Ρουάντα πεθαίνει πριν γίνει 5 ετών, όπως καταλαβαίνετε, ούτε πρόσβαση σε νερό έχει, ούτε πρόσβαση σε τροφή, ούτε πρόσβαση σε εκπαίδευση. Αυτή τη στιγμή το 68% των ανθρώπων στη Ζιμπάμπουε δεν έχουν πρόσβαση σε πόσιμο νερό. Αυτό επιδεινώνει και την κατάσταση της υγείας τους, γιατί παθαίνουν πολύ περισσότερα ασθένειες που σχετίζονται με το βρώμικο νερό που χρησιμοποιούν και για το μαγείρεμα αλλά και για την υγιεινή τους. Αλλά επηρεάζει και πολύ περισσότερο και τις καλλιέργειές τους και την τροφή τους δηλαδή. Η υποσαχάρη Αφρική σηκώνει το μεγαλύτερο βάρος της φτώχειας, των ασθενειών, της διαφθοράς των τοπικών αρχών. Οι κλιματικές αλλαγές έρχονται να προσθεθούν στον μακρύ κατάλογο των προβλημάτων. Χαρακτηριστικό παράδειγμα η Σομαλία, όπου το 1/4 του πληθυσμού βασίζεται αποκλειστικά στην ανθρωπιστική βοήθεια για να μπορέσει να επιβιώσει. Η ξηρασία αναγκάζει χιλιάδες νομάδες από τα βόρεια να μετακινηθούν προς το Μογκαντίσου. Τα ζώα τους πεθαίνουν και οι ίδιοι λιμοκτονούν. Χώρες όπως ο Νίγηρας, όπου το 80% της έκτασης καλύπτεται από τη Σαχάρα, σίγουρα δεν είναι το πιο φιλικό μέρος για να ζήσει κανείς. Με τη διπλάσια έκταση από τη Γαλλία διαθέτει μόλις 10 χιλιόμετρα οδικού δικτύου. Και οι γυναίκες είναι πάντα εκείνες που υποφέρουν περισσότερο. Όχι μόνο στην Αφρική, οι γυναίκες είναι οι φτωχότερες των φτωχών. Οι περισσότερες από αυτές τις γυναίκες δεν γνωρίζουν ότι έχουν δικαίωμα στο να διεκδικήσουν πράγματα από την κυβέρνησή τους, ακόμα και να διεκδικήσουν και πράγματα μέσα στο σπίτι τους. Για να καταπολεμήσουμε λοιπόν την ενδοοικογενειακή βία, την περιθωριοποίηση, τον αναλφαβητισμό αυτών των γυναικών, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να τους πούμε ότι έχουν δικαίωμα να πάνε στο σχολείο, έχουν δικαίωμα να λένε όχι στη βία, έχουν δικαίωμα να λένε όχι στο AIDS, έχουν δικαίωμα να έχουν λόγο μέσα στο σπίτι τους. Στη Λιβερία μιλούν για την κατάρα των ματωμένων διαμαντιών. Το 90% του πληθυσμού ζει με λιγότερο από $1,5 την ημέρα. Και η ζωή των 7 παιδιών που γεννά κατά μέσο όρο κάθε γυναίκα δεν αρχίζει με τους καλύτερους ιονούς. Η κατάσταση επιδεινώνεται από τους χιλιάδες πρόσφυγες που περνούν τα σύνορα από την ακτή του Ελεφαντοστού. Η άγνοια επιτρέπει στις προκαταλήψεις να βρουν πρόσφορο έδαφος στη Μαύρη Ήπειρο. Και το AIDS θερίζει. Ομάδα Ελλήνων εθελοντών επισκέφθηκε τον περασμένο Δεκέμβριο την Κένια. Προσπάθησαν να εψυχώσουν την κοινότητα των οροθετικών κολουχείρο και να τους βοηθήσουν στην κατασκευή ενός αρδευτικού έργου. Last night I didn't sleep because I was thinking what kind of present can I afford to give this Greek team because of what they have done for us. We hope, because of the support we've got right now, to do well in the future. Η υποσαχάρη Αφρική δεν έχει να κάνει σε τίποτα με ό,τι έχουμε δει εμείς. Δεν νομίζω ότι μπορεί εύκολα να περιγραφεί αυτό που ζεις όταν πηγαίνεις εκεί, τόσο σε επίπεδο εικόνας, όσο σε επίπεδο μυρωδιάς, όσο σε επίπεδο εμπειρίας. Βλέπεις ένα τελείως διαφορετικό τρόπο ζωής. Πράγματα που εμείς τα θεωρούμε δεδομένα, στη μεγαλύτερη έκταση των περιοχών που επισκεφθήκαμε, δεν υπάρχουν. Είδαμε σπίτια τα οποία ήταν φτιαγμένα από λάσπη, δουλέψαμε με ανθρώπους οι οποίοι είναι οροθετικοί
Και αν δεν υπήρχε ActionAid, πιθανώς δεν θα είχαν τη δυνατότητα να πάνε στην κοντινή πόλη να πάρουν τα φάρμακά τους, παρόλο που τους δίνονται από το κράτος. Είδαμε παιδιά τα οποία δεν έχουν τη δυνατότητα πολλά από αυτά να φάνε, να πάνε σχολείο, να πάρουν τη βασική εκπαίδευση. Είναι ένας τελείως διαφορετικός κόσμος, με πολλά προβλήματα, αλλά και εξαιρετικά φιλικός, ανοιχτός, αγνός, με μια προσέγγιση που εγώ εδώ τουλάχιστον θεωρώ ότι την έχουμε χάσει. Προφανώς και υπάρχει μια ανάγκη να υπάρξει μια ενιαία πολιτική, μια ευρύτερη προσέγγιση του προβλήματος. Πολλές φορές όμως κρυβόμαστε πίσω από αυτό και αποφεύγουμε αυτή τη δυνατότητα που έχουμε μόνοι μας, ο καθένας με το λίγο που έχει και με το λίγο που μπορεί να προσφέρει, να κάνει την αλλαγή. Η φιλανθρωπία είναι η μία όψη του νομίσματος. Η άλλη είναι η αναπτυξιακή βοήθεια. Σύμφωνα με στοιχεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, παρά την οικονομική κρίση, 8 στους 10 Ευρωπαίους συμφωνούν ότι η αναπτυξιακή βοήθεια προς την Αφρική είναι απολύτως αναγκαία και πρέπει να αυξηθεί. Δρούμε και με προγράμματα πρόληψης, αλλά και αργότερα θα είμαστε εκεί, δεν θα φύγουμε. Θα βοηθήσουμε τους κατοίκους να αντιμετωπίσουν την καινούργια τους πραγματικότητα, να μπορέσουν να σταθούν οι ίδιοι στα πόδια τους. Θα παρέχουμε ψυχολογική υποστήριξη, θα παρέχουμε προγράμματα ανάπτυξης ώστε να ξαναφτιάξουν τα χαμένα τους σπίτια, το βιός τους και να μπορέσουν να επανέλθουν με τις δικές τους δυνάμεις στα πόδια τους. Τα τελευταία χρόνια κινήματα όπως το Fair Trade εξαπλώνονται. Πρόκειται για μια εναλλακτική μορφή εμπορίου που έχει στόχο να βοηθήσει τους μικρούς παραγωγούς στις πιο φτωχές αναπτυσσόμενες χώρες. Οι μεσάζοντες παρακάμπτονται και τα προϊόντα των τοπικών παραγωγών αγοράζονται σε αξιοπρεπή τιμή, πάντα με σεβασμό στα ανθρώπινα δικαιώματα και την αειφόρο ανάπτυξη. Τα κοσμήματα εδώ είναι από την Κένια και τα φτιάχνουν γυναίκες αγρότες με ειδικά προβλήματα και μέρος των εσόδων πηγαίνουν σε έργα υποδομής για το χωριό είτε για ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Αυτά τα αυτοκινητάκια είναι από ανακυκλώσιμα υλικά, τα φτιάχνουν χειροποίητα και εμείς τους ενισχύουμε, βοηθώντας έτσι και την τοπική τους κοινωνία. Καφές από την Ουγκάντα, σοκολάτα από την Γκάνα, χαμομήλι από την Κένια. Οι υποστηριχτές του Fair Trade επιμένουν. Εμπόριο και δικαιοσύνη δεν είναι έννοιες αντικρουόμενες, το αντίθετο μάλιστα. Το δίκαιο είναι πιο όμορφο, πιο νόστιμο.